Καλώς ορίσατε στο τρίτο διαδικτυακό Masterclass από τη σειρά Κρήτη 101 με θέμα το κριτικό γλέντι. Δεν θα μπορούσα να κάνω διαδικτυακά μαθήματα με θέμα την κριτική κουλτούρα και τα κριτικά στερεότυπα χωρίς να αφιερώσω ένα ταχύρυθμο μάθημα για το κριτικό γλέντι. Όταν λέμε κριτικό γλέντι, φυσικά εννοούμε για κάθε γιορτή ή μάζοξη που πρόκειται για α. Γάμο, β. Βάφτιση, γ. Αραβώνας και δ. Μία γιορτή στην οποία μαζεύεται όλο το χωριό σε μία πλατεία και γιορτάζουν κάποιον Άγιο, το γνωστό πανηγύρι. Πάμε να δούμε λοιπόν 4 βασικά σημεία του κριτικού γλεντιού. Ανοίξτε τα τετράδια και κρατάτε σημειώσεις. Νούμερο 1. Πρώτα απ' όλα ας το πάρουμε από τον κόσμο που θα συναντήσει τα κριτικά γλέντια, ο οποίος επί Πασόκ έφτανε άνετα τα 2.000 άτομα έως όλο το χωριό. Εκτός αν όλο το χωριό ήταν 2.000 άτομα. Φήμες λένε πως σε γάμο που παρευρέθηκαν 3.000 άτομα, η μάνα βρήκε το παιδί και το παιδί τη μάνα. Πως η ομάδα της Βίκης Χατζηβασιλείου εντόπισε και τη μάνα με τους 9 της γιους και τη μια της κόρη, η οποία είχε πάει στα ξένα. Ακόμα φήμες λένε πως στο γάμο ήταν προσκεκλημένος ο Κουτρούλης, ο οποίος σε θεάθη να πίνει κουπαλάκια δίπλα του Καραγκιόζη. Αλλά πέρα από τα αστεία, τι φάση με τα τόσα άτομα στα γλέντια. Έτσι και έλαβες πρόσκληση για γάμο ή βάφτιση, αυτό ήτανε, πρέπει να παρευρεθείς. Πρέπει να εκπροσωπήσεις την οικογένειά σου, αλλιώς το σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει. Δεν έχεις μούτρα να αντικρίσεις την οικογένεια την οποία σε προσκάλεσε αν δεν πας. Κι άμα δεν πάμε θα μας επέζουν οι άνθρωποι, θα γίνουμε ρεζίλι το σκυλιό. Γεννιέσαι στην Κρήτη, έχεις 2 καθήκοντα στη ζωή σου. 1 να πίνεις ρακί και 2 να παρευρίσκεσαι σε γάμους και σε βαφτίσια, όπου σε καλέσουν. Σε καλέσανε σε γάμο ή βάφτιση και δεν πήγες, αυτό ήτανε, πρέπει να κάνεις χαρακίρι. Πρέπει να μαζευτείς εσύ και όλη σου η οικογένεια στη μέση της πλατείας να σε λιθοβολήσουν για παραδειγματισμό. Αυτό ήταν, τελείωσε. Νούμερο 2. Διακόσμηση. Και θα με ρωτήσεις τώρα εσύ που δεν είσαι από την Κρήτη, αλλά έχεις παρευρεθεί σε κριτικό γλέντι. Ποια διακόσμηση? Και θα σου απαντήσω ότι πολύ καλά κάνεις και με ρωτάς ποια διακόσμηση, γιατί η διακόσμηση η οποία συνήθως τοποθετείται πάνω στο τραπέζι και την οποία έχει χρυσοπληρώσει το ζευγάρι που παντρεύεται ή το οποίο βαφτίζει το παιδί του, έχει βγάλει φύλλο και φτερά μέσα σε 5 λεπτά. Οι καλεσμένοι στην Κρήτη δεν τρέχουν γρήγορα να πάνε στο κέντρο δεξιώσεων γιατί πεινάνε, αλλά για να βουτήξουν τα φαναράκια και τα κουλούρια, τα γνωστά γαμοκούλουρα, από τα τραπέζια. Είναι η Black Friday του κριτικού. Ανοίγουν οι πύλες της δεξιώσεως και ξεχύνονται αποφασισμένοι κριτικοί που θέλουν να προλάβουν τις ανθοδέσμες και τα φαναράκια στα τραπέζια, τα οποία και τοποθετούν κάτω από το τραπέζι και τα φυλούν από στενό κλειό. Αφού πας τώρα εσύ σε σπίτι κριτικού και βλέπεις μια συλλογή από ωραία φαναράκια και λες «Ρε εσύ από πού τα αγόρασες αυτά? Αυτό είναι από το γάμο του ξαδέρφου του πατέρα μου, αυτό από τη βάφτιση του ανιψιού της γυναίκας μου και αυτό από ένα γάμο που είχα πάει πριν 1 μήνα και αυτό είναι από τη βάφτιση της Ρούλας». Νούμερο 3. Ξένος στο γλέντι. Σίγουρα σε κάθε γάμο ή πανηγύρι θα βρεις και κάποιον ο οποίος δεν είναι από την Κρήτη ή δεν είναι από το ίδιο χωριό με σένα. Και ξέρεις τι πιστεύει κάθε κριτικός όταν συναντάει ένα άτομο από ένα άλλο μέρος της Ελλάδας ή από ένα χωριό άλλο από το δικό του. Δεν ξέρει να πίνει, δεν ξέρει να τρώει. Λες και φαγητό και ποτό θα βρεις μόνο στο συγκεκριμένο σημείο της Κρήτης, πουθενά άλλου. Και τι συνεπάγεται αυτή η αντίληψη? Θα περάσεις από την δοκιμασία. Τα γνωστά κουπαλάκια. Τα κουπαλάκια ή αλλιώς η γνωστή κούπα είναι η διαδικασία κατά την οποία γεμίζεις ένα νεροπότηρο ή μια κανονική κούπα με αλκοόλ, συνήθως βότκα, άντε να βρίσκονται και 2-3 σταγόνες από χυμό και πρέπει να το πιείς όλο με τη μία. Αυτό λοιπόν καθορίζει το αν θα περάσεις με επιτυχία τη δοκιμασία του κριτικού, η οποία συνήθως συμβαίνει ως εξής. Και πριν περάσουμε σε αυτό το απόσπασμα, θέλω να σε σταματήσω εδώ και να σου εξηγήσω ότι αυτό το βίντεο έχει δημιουργηθεί με ένα απίστευτα χαμηλό budget. Οπότε θέλω να επικληθείς στη φαντασία σου και να φανταστείς ότι βρίσκεσαι σε ένα γάμο χιλιάδων ατόμων, γίνεται ένας χαμός από πίσω, ηχούν ξέφρενοι ρυθμοί κριτικού τραγουδιού και στο δίπλα τραπέζι βρίσκεται ο Μανούσος, ο οποίος θέλει να περάσει από δοκιμασία τον Γιώργο από τα Τρίκαλα. Πάμε να δούμε.
Μρε Γιώργο, κατέστε να πίνετε έτσι στα τρίκα λαζί. Σύφη, τσέρασε τον το κοπένια κούπα. Πες το τι έγινε. Ψε. Τώρα υπάρχουν δύο ενδεχόμενα. Ένα, αν το πιει, Τώρα έγινες άντρας κριτικός. Ετσέρασε τον αλνιά. ή δύο, αν σταματήσει η διστάση, Τα ξέρουνε μωρέ να πίνουνε τσαπάνω. Είδα άντρας είναι του τόσο δεν κατέω. πολύ τεστοστερόνη μαζεμένη ρε παιδί μου. Πάντως, όπως και να έχει, είτε περάσει το τεστ είτε όχι, στη μία περίπτωση θα σε ξανακεράσουν η κούπα και φαΐ και θα θεωρείσαι γνήσιος άντρας, και στην άλλη θα συνεχίσουν να σε κερνάνε κούπα και φαΐ μέχρι να μάθεις να φέρεσαι σαν κριτικός. Νούμερο 4. Περνάμε σε αξιομνημόνευτες αναφορές μπόνους. Α. Τα κοκαλάκια για το σκύλο. Και Β. Ο λιράρης. Ο οποίος λιράρης τώρα, για να πάρεις δηλαδή την ιδιότητα του λιράρη, πρέπει εκτός από τη βασική εκπαίδευση στο τραγούδι και τη λύρα, να καταρτιστείς και στην οδική κυκλοφορία. Δεν υπάρχει περίπτωση να πας σε γάμο, βάφτιση ή πανηγύρι ή δεν ξέρω κι εγώ τι, και ο λιράρης να μην πει την παρακάτω πρόταση. Το ΙΜΤΑΦ 3721 εμποδίζει, το οποίο σχεδόν πάντα ακολουθείται από αυτή την πρόταση. Παρακαλούνται τα παιδάκια να απομακρυνθούν από την πίστα για να χορέψουν το σόι της νύφης. Γιατί τόσο μίσος προς τα παιδάκια? Και αυτό ήταν το σύντομο αλλά περιεκτικό ταχύρυθμο μάθημα με θέμα το κριτικό γλέντι. Επόμενο θέμα, κριτική στα κλαμπς. Όταν ήταν ανοιχτά τέλος πάντων. Και ξέρεις τα γνωστά, πάτα μου αρέσει, μοιράσου το με φίλους, σχολίασε, πάτα subscribe και μείνε συντονισμένος ή συντονισμένη για το επόμενο μάθημα. Αυτά, ευχαριστώ.